αδερφό του. Ό,τι ήθελε ο Κωστής. Τον αγαπούσε, τον εσεβότανε, τον πήγαινε τις βόλτες του, του έδινε τα χρήματά του, το καλό του το φαΐ. Και αυτό το αποτέλεσμα τον βοήθησε στο δικαστήριο που είχε, τον έβγαλε έξω. Επλήρωσε δικηγόρους, τα πάντα του, ό,τι ήθελε, ό,τι χρειάστηκε, ήταν δίπλα του. Και έπρεπε από εκεί, Και τώρα να βάλει μυαλό το παιδάκι. του αφαίρεσε τη ζωή του, άδικα, ύπουλα, να του παίξει. Να του παίξει και να μην έχουμε καταλάβει τίποτα ότι τον εμισούσε. Για ποιο λόγο τον εμισούσε, για ποιο λόγο που του φερόταν τόσο καλά και γιατί δεν έφευγε αν δεν περνούσε καλά όπως λέει. Γιατί δεν έφευγε μόνο καθότανε. Είχε οικονομικές διαφορές όπως Καμία. Τα χρήματά του τα έπαιρνε, το βαγητό του το είχε, τις βόλτες τις είχε, ό,τι ήθελε. Δεν ξέρω τι είχε αυτό στο μυαλό του, δεν ξέρω. Σας λέω ότι δεν εκάθιζε να φάει ούτε ο γιος μου, τα κορίτσια σας, για να του πάει πρώτα φτηνό φαγητό. Έκανα το σταυρό μου να είναι καλά. Και μια στιγμή με ειδοποιούνε. Παιδί μου, δεν μπορώ άλλο.